Στην παρουσίαση αυτή θα δείξουμε πώς γράφουμε εύκολα και γρήγορα μία άψογη εργασία. Καταρχήν, ανοίγουμε ένα έγγραφο Word, επιλέγουμε τα ελληνικά πατώντας Alt και Shift ή και από εδώ επίσης τικάρουμε τα ελληνικά και συμπληρώνουμε στο επάνω μέρος όλα τα στοιχεία μας. Δηλαδή, σχολείο, εδώ θα πρέπει να προσέξουμε ότι πριν από ένα σημείο στίξης, όπως η άνω κάτω τελεία, δεν θα πρέπει να αφήνουμε κανένα κενό διάστημα, ενώ αμέσως μετά θα πρέπει να αφήσουμε ένα μόνο κενό διάστημα. Βλέπετε, δεν πρέπει να είναι έτσι, εδώ δεν πρέπει να έχει κενό και εδώ πρέπει να έχει μόνο ένα κενό. Πατάμε Enter και γράφουμε τμήμα. Ακολούθως γράφουμε το ονοματεπώνυμό μας. Και τέλος ημερομηνία παράδοσης. Ως ημερομηνία παράδοσης είναι η ημερομηνία την οποία παραδίδεται η εργασία. Στη συνέχεια πατάμε Enter και γράφουμε τη λέξη εργασία. Ακολούθως συμπληρώνετε την εκφώνηση όπως ακριβώς σας έχει υπαγορευτεί. Να συγκεντρώσετε φωτογραφίες και πληροφορίες σχετικές με την επίδραση του αθλητισμού στην υγεία. Πατάμε Enter. Αρχίζουμε λοιπόν. Είμαστε έτοιμοι να γράψουμε το κείμενό μας ή να επικολλήσουμε φωτογραφίες και πληροφορίες από το διαδίκτυο. Αν πρόκειται να γράψουμε ένα δικό μας κείμενο, απλά ξεκινάμε να το γράφουμε. Στο τέλος όμως, διαμορφώνουμε το έγγραφό μας ακολουθώντας τα βήματα που περιγράφονται πιο κάτω. Αναζήτηση πληροφοριών στο διαδίκτυο. Αν τώρα θέλουμε να αναζητήσουμε πληροφορίες από το διαδίκτυο, ακολουθούμε την παρακάτω διαδικασία. Ανοίγουμε έναν Explorer, τον Internet Explorer, το Mozilla ή το Chrome και πληκτρολογούμε τη μηχανή αναζήτησης www.google.gr. Για τη συγκεκριμένη εργασία πατάμε Enter και για τη συγκεκριμένη εργασία θέτουμε ως λέξη κλειδί αθλητισμός, υγεία. Πατάμε και τα ελληνικά. Επιλέγουμε την πρώτη ιστοσελίδα που εμφανίζεται. Διαβάζουμε προσεκτικά το κείμενο και αν είναι αυτό που αναζητούμε, επιλέγουμε μόνο το τμήμα που μας ενδιαφέρει. Η επιλογή γίνεται κάνοντας ένα αριστερό κλικ και διατηρώντας το κουμπί του ποντικού σταθερά πατημένο, ενώ παράλληλα σύρουμε το ποντίκι από την αρχή μέχρι το τέλος του κειμένου που θέλουμε. Αποφεύγουμε να επιλέγουμε διαφημίσεις και όποια άλλη άσχετη πληροφορία υπάρχει στη συγκεκριμένη ιστοσελίδα. Ας υποθέσουμε όμως ότι δεν είμαστε πολύ προσεκτικοί και επιλέγουμε και τέτοιου είδους πληροφορίες, όπως είναι αυτές εδώ. Μεταφέρουμε τον δείκτη του ποντικού μέσα στο επιλεγμένο μέρος, κάνοντας ένα δεξί κλικ, εδώ δηλαδή, δεξί κλικ και επιλέγουμε αντιγραφή. Αντί αυτού θα μπορούσαμε να είχαμε πατήσει ταυτόχρονα το Ctrl και το πλήκτρο C από τη λέξη Copy. Εμφανίζουμε τώρα το Word, κάνουμε ένα δεξί κλικ στο σημείο που θέλουμε να επικολλήσουμε το κείμενο, επιλέγουμε επικόλληση, είναι το πρώτο εικονίδιο. Αντί αυτού θα μπορούσαμε να είχαμε πατήσει Ctrl και το πλήκτρο V
που σημαίνει επικόλληση. Με αυτόν τον τρόπο εισαγάγαμε τις πληροφορίες από την ιστοσελίδα στο έγγραφό μας. Μπορούμε να βρούμε και άλλες σχετικές ιστοσελίδες και να κάνουμε ακριβώς την ίδια διαδικασία. Ας επαναλάβουμε την ίδια διαδικασία και με τις επόμενες δύο ιστοσελίδες. Επιλέγουμε τις πληροφορίες, κάνουμε αντιγραφή, πάμε στο έγγραφό μας, πατάμε ένα Enter και δεξί κλικ και επικόλληση. Παρατηρήστε αυτό το γκρι φόντο που δεν το θέλουμε όμως. Θα το βγάλουμε στη συνέχεια. Πάμε στην επόμενη ιστοσελίδα μας, η οποία είναι η Wikipedia. Αντιγράφουμε ένα κείμενο. Μέσα στο επιλεγμένο κάνουμε δεξί κλικ και αντιγραφή και επικόλληση στο έγγραφο. Στο στάδιο αυτό διαγράφουμε από το έγγραφό μας όσες πληροφορίες δεν σχετίζονται με την εργασία μας. Είναι εύκολο να το βρούμε σχετικά, διότι έχουν διαφορετικά χρώματα και μέγεθος γραμμάτων. Εδώ αυτή η παραπομπή δεν μας χρειάζεται, την διαγράφουμε πατώντας Delete ή το Backspace. Αυτά εδώ δεν μας χρειάζονται, το Backspace και αυτά επίσης. Αυτό είναι ένα εικονίδιο που είναι περιττό και η παραπομπή αυτή. Εδώ έχουμε κάποιες διαφημίσεις που τις είχαμε αντιγράψει. Delete, οπότε φεύγουνε. Ωραία. Όταν αντλούμε πληροφορίες από το διαδίκτυο, ενσωματώνουμε στις εργασίες μας μόνο τις πληροφορίες εκείνες που μας ενδιαφέρουν, όχι περί τα σχόλια, διαφημίσεις κλπ. Θα ασχοληθούμε τώρα με την αρχική διαμόρφωση. Ας παρατηρήσουμε πώς φαίνεται το έγγραφό μας. Παρατηρούμε ότι υπάρχουν διαφορετικές γραμματοσειρές. Κοιτάξτε εδώ, η γραμματοσειρά είναι η Helvetica, στην πρώτη ιστοσελίδα. Στην επόμενη ιστοσελίδα είναι πάλι η Helvetica, αλλά με μέγεθος γραμμάτων 10,5, ενώ στην πρώτη ήταν 12. Ενώ στη Wikipedia έχουμε άλλη γραμματοσειρά, την Arial, και μέγεθος γραμμάτων 10,5. Επίσης υπάρχουν διαφορετικά χρώματα σε ορισμένες λέξεις, πράγμα το οποίο πρέπει να αποφύγουμε. Κάποια είναι υπογραμμισμένα. Παρατηρήστε επίσης και τον γκρι φόντο στο τέλος της εργασίας. Έτσι το έγγραφό μας διαπιστώνουμε ότι είναι απόλυτα ανομοιογενές, κάτι που πρέπει να αποφεύγουμε. Γι' αυτό ακολουθούμε τα παρακάτω βήματα που θα μας επιτρέψουν γρήγορα και εύκολα να μεταμορφώσουμε το έγγραφό μας και να το μετατρέψουμε σε εντελώς ομοιόμορφο. Και όμορφο θα συμπλήρωνα. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι? Ωραία. Αρχικά πατάμε Ctrl και το πλήκτρο Α. Με τον τρόπο αυτό επιλέγουμε ολόκληρο το έγγραφό μας. Αμέσως μετά επιλέγουμε το κουμπί Απαλυθή μορφοποίησης, είναι αυτό εδώ το κουμπί, που δείχνει μία γόμμα και δύο α, ένα κεφαλαίο και ένα μικρό. Με το συγκεκριμένο κουμπί πετυχαίνουμε μερική ομοιογένεια του εγγράφου μας. Ας παρατηρήσουμε πώς έχει βελτιωθεί το έγγραφό μας. Έχει επιλεγεί μία γραμματοσειρά παντού, η Calibri, και έχει παντού το μέγεθος γραμμάτων 11. Επίσης παρατηρήστε ότι δεν υπάρχει το γκρι φόντο που είχαμε πριν. Έχει φύγει και αυτό, πατώντας αυτό το κουμπί. Στη συνέχεια ξαναεπιλέγουμε το κείμενό μας με Ctrl και Α και πατάμε μία ή δύο φορές ανάλογα τα κουμπιά Bold, που σημαίνει έντονα, γράμματα έντονα, βλέπετε πώς γίνονται. Ακριβώς δεξιά το πλήκτρο Italic, που σημαίνει πλάγια, κάνει πλάγια τα γράμματα, άλλη μια φορά και γίνονται απλά. Και το πλήκτρο U, που σημαίνει underline ή υπογράμμιση,
Με το κουμπί αυτό υπογραμμίζονται όλα. Άλλη μια φορά το πατάμε, υπογραμμίζονται όλα. Και πιο δεξιά έχουμε το πλήκτρο Α. Αν πατήσουμε το βελάκι αυτό, μπορούμε να επιλέξουμε χρώμα για τα γράμματά μας. Επιλέγουμε το μαύρο χρώμα ή το αυτόματα, το οποίο είναι το ίδιο. Και τέλος, πιο δεξιά ακόμα, πατάμε το πλήκτρο αυτό, που ονομάζεται πλήρη στοίχηση και εφαρμόζει πλήρη στοίχηση στο έγγραφό μας. Πλήρη στοίχηση σημαίνει στοίχηση και αριστερά, όπως είναι εδώ, αλλά και δεξιά. Εδώ δεν έχουμε πλήρη στοίχηση τώρα. Πατώντας το κουμπί θα έχουμε πλήρη στοίχηση. Παντού. Προσέξτε πώς στοιχίζεται το κείμενό μας αν επιλέξουμε κάποιο από τα 3 άλλα είδη στοίχησης. Κοιτάξτε. Στοίχηση αριστερά, μόνο αριστερή στοίχηση, όχι δεξιά. Στοίχηση δεξιά, μόνο δεξιά στοίχηση, όχι αριστερά. Στοίχηση στο κέντρο, στοιχίζεται το κείμενο γύρω από έναν άξονα που βρίσκεται στο κέντρο. Εμείς επιλέγουμε την πλήρη στοίχηση, και αριστερά και δεξιά. Όλα τα βιβλία είναι στοιχισμένα με αυτόν τον τρόπο. Αυτό ακολουθούμε κι εμείς. Ακολούθως επιλέγουμε από εδώ μια απλή γραμματοσυρά της αρεσκίας μας. Εδώ επιλέγουμε τις γραμματοσυρές. Δεν επιλέγουμε μια γραμματοσυρά όπως η Arial Black, γιατί είναι πάρα πολύ έντονα και πολύ κουραστικό το κείμενο. Επίσης, δεν επιλέγουμε μια γραμματοσυρά η οποία είναι καλλιγραφικά, όπως η Monotype Cursiva. Είναι πολύ κουραστικό να διαβάζεις τέτοια γράμματα. Επιλέγουμε μια γραμματοσυρά όποια θέλουμε εμείς, αρκεί να είναι απλά. Έστω ότι επιλέγουμε την Comic Sans MS. Δεξιότερα επιλέγουμε ως μέγεθος γραμμάτων το 12. Όλα αυτά γίνονται σε όλο το έγγραφο επειδή το έχουμε επιλέξει. Το μέγεθος 12 είναι αυτό που χρησιμοποιείται στη συντριπτική πλειοψηφία των βιβλίων. Γι' αυτό το χρησιμοποιούμε και εμείς. Ωραία μέχρι εδώ. Τελειώσαμε με το πρώτο μέρος της μορφοποίησης. Στο σημείο αυτό θα μου επιτρέψετε να χαλάσω λίγο τη διαμόρφωση του εγγράφου για να σας βοηθήσω να κατανοήσετε τα αμέσως επόμενα βήματα. Τώρα ήρθε η ώρα να ασχοληθούμε με τη διάταξη του εγγράφου μας. Στο επάνω μέρος και στο αριστερό μέρος της σελίδας μας θα πρέπει να φαίνεται ένας χάρακας. Αν δεν υπάρχει, από το οριζόντιο μενού επιλέγουμε προβολή και κάπου θα πρέπει να γράφει τη λέξη χάρακας. Πρέπει να είναι τικαρισμένο. Αν δεν είναι, δεν θα φαίνεται ο χάρακας. Στο αριστερό μέρος του πάνω χάρακα παρατηρούμε ότι υπάρχουν δύο τριγωνάκια. Ένα πάνω και ένα κάτω. Καθώς επίσης και ένα ορθογωνιάκι ακριβώς από κάτω από αυτά τα τριγωνάκια. Ενώ στο δεξί μέρος του χάρακα υπάρχει μόνο ένα τριγωνάκι. Το αριστερό πάνω τριγωνάκι αφορά την πρώτη σειρά κάθε παραγράφου και το χρησιμοποιούμε για να δημιουργήσουμε εσοχή στις παραγράφους. Παράδειγμα. Κοιτάξτε πώς θα διαμορφωθεί η πρώτη σειρά της παραγράφου. Ήρθε πιο μέσα, δημιουργήθηκε εσοχή και είμαστε εντάξει. Το κάτω τριγωνάκι αφορά τις επόμενες σειρές μετά την πρώτη σειρά κάθε παραγράφου. Το τριγωνάκι αυτό χρησιμοποιούμε συνήθως στις κουκίδες. Αυτό θα το εξηγήσω αργότερα. Κοιτάξτε, μετακινώ το τριγωνάκι πιο δεξιά και όλες οι επόμενες σειρές μετακινούνται όπως έχω μετακινήσει το τριγωνάκι. Το τριγωνάκι αυτό αφορά όλες τις επόμενες σειρές της παραγράφου μετά την πρώτη σειρά. Το ορθογωνιάκι πάλι, αν το μετακινήσουμε, διατηρεί την αναλογία μεταξύ των δύο τριγώνων. Βλέπετε ότι δεν χαλάει η αναλογία τους. Το δεξί τριγωνάκι αφορά το δεξί όριο του κειμένου. Βλέπετε.
Ας παρατηρήσουμε τώρα πώς φαίνεται το κείμενό μας. Το επιλέγουμε όλο και κοιτάξτε τη στοίχηση. Αριστερά και δεξιά. Δεν είναι στοιχισμένα με τον ίδιο τρόπο. Είναι άλλα πιο μέσα, άλλα πιο έξω. Όπως είναι λοιπόν επιλεγμένο το έγγραφό μας, κάνουμε ένα αριστερό κλικ σε καθένα από τα 3 τριγωνάκια του χάρακα. Ένα κλικ στο πάνω, ένα κλικ στο κάτω αριστερό. Βλέπετε ότι ήρθε όλο το κείμενό μας αριστερά. Και ένα κλικ στο δεξί τριγωνάκι. Κοιτάξτε εδώ. Και έχουμε σωστή στοίχηση και αριστερά και δεξιά. Επίσης, μετακινούμε το αριστερό πάνω τριγωνάκι λίγο πιο δεξιά, μέχρι το 0,75, δηλαδή αμέσως πριν από το 1, και παρατηρούμε ότι σε κάθε παράγραφο έχει δημιουργηθεί εσοχή. Σε όλο το έγγραφο, εφόσον το είχαμε επιλέξει. Το αριστερό κάτω τριγωνάκι πάλι θα πρέπει να βρίσκεται ακριβώς στο όριο μεταξύ γκρι και άσπρου του χάρακα. Ακριβώς εδώ, ούτε πιο εδώ, ούτε πιο δεξιά. Το ίδιο πρέπει να ισχύει και για το δεξί τριγωνάκι, πρέπει να βρίσκεται ακριβώς στο όριο. Ούτε στο λευκό χώρο, ούτε στον γκρι χώρο του χάρακα. Παρατηρήστε ότι στο χαρτί γύρω από το κείμενό μας υπάρχει ανεκμετάλλευτος χώρος. Αριστερά, πάνω, δεξιά και από κάτω. Εδώ δεν έχουμε γράψει. Αυτόν τον χώρο θα μπορούσαμε να τον αξιοποιήσουμε. Ας εκμεταλλευτούμε επομένως το χαρτί μας καλύτερα και περισσότερο, διότι ας μην ξεχνάμε ότι για να φτιαχτεί το χαρτί θα πρέπει να κοπούν δεντράκια, τα οποία όμως χρειαζόμαστε. Γι' αυτό λίγη οικονομία στο χαρτί είναι προς όφελός μας. Φέρνουμε λοιπόν το δείκτη του ποντικού μας ακριβώς πάνω από αυτό το αριστερό όριο, μέχρι να εμφανιστεί ένα λευκό διπλό οριζόντιο βελάκι. Μόλις εμφανιστεί, κάνουμε ένα αριστερό κλικ, σύρουμε το ποντίκι και παρατηρούμε ότι μετακινείται το όριο του κειμένου προς τα αριστερά. Με τον τρόπο αυτό αφήνουμε ένα κενό 2 εκατοστών στα αριστερά. Εδώ το 2 ίσα που φαίνεται. Άρα έχουμε 2 εκατοστά από την άκρη του χαρτιού μας. Αν κολλούσαμε το κείμενό μας στην αρχή του χαρτιού, δηλαδή κάτι τέτοιο, και χρειαζόταν να το εκτυπώσουμε και να περάσουμε σπιράλ, θα έπρεπε να κοπούν τα γράμματα. Αυτά εδώ τα γράμματα θα κοβόντουσαν. Γι' αυτό καλό είναι να αφήσουμε ένα περιθώριο, όχι πολύ μεγάλο όμως, για λόγους οικονομίας χαρτιού, όπως προείπαμε. Το ίδιο κάνουμε και με το δεξιόριο. Αφήνουμε πάλι περιθώριο 2 εκατοστών για λόγους οικονομίας και ομοιομορφίας. 2 εκατοστά. 1, 2. Τώρα θα ασχοληθούμε με την απόσταση μεταξύ των σειρών. Παρατηρούμε ότι σε κάποιες παραγράφους οι σειρές είναι πιο αραιές, όπως εδώ, ενώ σε κάποιες άλλες είναι πιο πυκνές, όπως εδώ. Θα πρέπει λοιπόν να γίνουν και αυτές ομοιόμορφες. Επίσης, αν όλες οι σειρές ήταν πολύ αραιωμένες, θα γινόταν σπατάλη χαρτιού σε περίπτωση που θα θέλαμε να εκτυπώσουμε την εργασία. Ενώ, αν ήταν πολύ πυκνές, το έγγραφο δεν θα ήταν ευανάγνωστο. Γι' αυτό τώρα θα δείξουμε τον τρόπο για να βρούμε τη χρυσή τομή και να πετύχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Αν δεν είναι επιλεγμένο το έγγραφό μου, πατάω πάλι Ctrl και Α για να επιλεγεί. Στη συνέχεια μετακινώ το δείκτη του ποντικού μέσα στην επιλεγμένη περιοχή και κάνω ένα δεξί κλικ. Επιλέγω παράγραφος. Στο πεδίο πριν θέτω 0 στίχη. Όπως είναι δηλαδή. Το πριν σημαίνει απόσταση από την προηγούμενη παράγραφο. Στο πεδίο μετά θέτω 0 στίχη επίσης. Το μετά σημαίνει απόσταση από την επόμενη παράγραφο. Στο διάστοιχο επιλέγω πολλαπλό και στο πεδίο σε θέτω την τιμή 1,25. Πατάω OK.
βλέπουμε ότι έχει γίνει ομοιόμορφο όλο το κείμενο όσον αφορά την απόσταση μεταξύ των σειρών. Οι παραπάνω ρυθμίσεις είναι προτινόμενες. Αν θέλετε, μπορείτε να πειραματιστείτε με τις παραμέτρους αυτές και να καταλήξετε σε άλλες, αρκεί να είναι τέτοιες που να δημιουργούν ένα ευανάγνωστο κείμενο και να μην γίνεται μεγάλη σπατάλη χαρτιού. Διαστήματα μεταξύ λέξεων. Αφού έχουμε κάνει όλες τις παραπάνω ενέργειες, ασχολούμαστε και με τα εξής. Προσέχουμε ώστε ανάμεσα σε δύο διαδοχικές λέξεις να υπάρχει ένα μόνο κενό διάστημα. Κοιτάξτε εδώ, οι δύο αυτές λέξεις δεν έχουν διάστημα, πρέπει να υπάρχει ένα κενό διάστημα. Ένα μόνο. Και εδώ επίσης. Γι' αυτό τις βγάζει και σαν λάθος. Και εδώ επίσης. Το διάστημα μεταξύ των λέξεων θα πρέπει να είναι μόνο ένα, όχι περισσότερα. Υπάρχει ένα κουμπί εδώ που μπορώ να το πατήσω και να μου δείξει με μία τελεία πόσα διαστήματα υπάρχουν ανάμεσα σε λέξεις. Βλέπετε εδώ ένα διάστημα, ένα, εδώ όμως περισσότερα διαστήματα. Οφείλω να τα σβήσω τα επιπλέον και να κρατήσω μόνο ένα διάστημα. Ξαναπατάω το κουμπί. Πριν από κάθε σημείο στίξης, ανάμεσα σε αυτό και στο τελευταίο γράμμα της προηγούμενης λέξης, δεν θα πρέπει να αφήνουμε κανένα κενό διάστημα. Έχουμε ένα σημείο στίξης, όπως αυτό. Πριν από αυτό, δεν θα πρέπει να έχουμε κανένα κενό διάστημα. Σε αυτό όμως το σημείο, έχουμε ένα κενό διάστημα που πρέπει να σβήσουμε. Επίσης, μετά από κάθε σημείο στίξης θα πρέπει να αφήνουμε ένα κενό διάστημα και στη συνέχεια να γράφουμε το πρώτο γράμμα της επόμενης λέξης. Εδώ για παράδειγμα, μετά το σημείο στίξης, που είναι το κόμμα, θα πρέπει να αφήσουμε ένα κενό διάστημα. Και εδώ, μετά το κόμμα, ένα κενό διάστημα. Εδώ έχουμε δύο λέξεις χωρίς κενό, το αφήνουμε. Πριν ανοίξουμε ή αφού κλείσουμε μία παρένθεση, θα πρέπει να αφήνουμε ένα κενό και στη συνέχεια να γράφουμε το πρώτο γράμμα της προηγούμενης και της επόμενης λέξης αντίστοιχα. Θέλουμε να βάλουμε παρένθεση σε αυτή τη λέξη. Τότε, οφείλουμε πριν την παρένθεση να υπάρχει ένα κενό. Και αμέσως μετά την παρένθεση θα υπάρχει επίσης ένα κενό εφόσον ακολουθεί λέξη. Αν υπήρχε σημείο στίξης, δεν θα έπρεπε να έχουμε κενό. Σε αυτό το σημείο, αν θέλουμε, μπορούμε να επιλέξουμε ένα χρώμα για τους τίτλους μας. Αρκεί να μην υπερβάλλουμε βάζοντας διαφορετικά χρώματα και σε πολλά σημεία. Εδώ, για παράδειγμα, έχουμε έναν τίτλο, ο οποίος έχει και ένα λάθος. Το διορθώνουμε. Τον επιλέγουμε και θέτουμε ένα χρώμα για αυτόν, έστω το κόκκινο. Μπορούμε επίσης να γράψουμε τους τίτλους με έντονα γράμματα, επιλέγοντας το bold ή το italic ή το underline. Ακόμα και να αλλάξουμε τη στοίχησή τους. Εδώ είναι στοίχηση πλήρης, στοίχηση στα δεξιά, στοίχηση στο κέντρο ή αριστερά. Σε κάθε περίπτωση, ό,τι και αν επιλέξουμε, θα πρέπει οπωσδήποτε να το εφαρμόσουμε στους τίτλους όλου του εγγράφου, ώστε να υπάρχει ομοιομορφία. Έφτασε η ώρα να μιλήσουμε για τις πολύ σημαντικές κουκίδες. Οι κουκίδες είναι αυτά εδώ. Όταν έχουμε κείμενο με κουκίδες, καλό είναι αυτές να φαίνονται η μία κάτω από την άλλη και να μην παρεμβάλλονται μεταξύ τους οι σειρές. Για να το κατανοήσουμε αυτό, εργαζόμαστε ως εξής. Σύροντας το ποντίκι, καλύτερα από το τέλος, επιλέγουμε το κείμενο με τις κουκίδες. Στη συνέχεια μετακινούμε προς τα δεξιά το αριστερό κάτω τριγωνάκι του χάρακα, αυτό εδώ, μέχρι να ευθυγραμμιστεί με το πρώτο γράμμα της πρώτης σειράς. Με το απλά, με το α στη λέξη απλά. Δεν φαίνεται καλύτερα έτσι? Εδώ είναι το κουμπί για τις κουκίδες. Μπορώ να επιλέξω και κάποιο άλλο είδος κουκίδας. Μπορώ να επιλέξω αντί για κουκίδες να έχω αρρύθμιση, αν βολεύει.
και πάμε στον αριθμό της σελίδας. Θα εισάγουμε αριθμό σε κάθε σελίδα. Αυτό γίνεται αυτόματα και πολύ εύκολα σε όλες τις σελίδες ως εξής. Από το μενού εισαγωγή, Insert στα αγγλικά, επιλέγουμε αριθμό σελίδας, Page Number. Στο παράθυρο που ανοίγει, διαλέγουμε πού ακριβώς στη σελίδα μας θέλουμε να αναγραφεί ο αριθμός της. Στο επάνω ή στο κάτω μέρος της. Έστω ότι επιλέγουμε το κάτω μέρος. Αριστερά, στο κέντρο ή δεξιά της σελίδας πρέπει να αναγραφεί ο αριθμός μας. Έστω στο κέντρο. Και βάζει τον αριθμό της σελίδας σε όλες τις σελίδες. Πάμε τον αριθμό σελίδας πιο κάτω για οικονομία χώρου, κάνοντας ένα αριστερό κλικ ακριβώς από κάτω του και πατώντας το Delete. Έτσι μετακινήθηκε ο αριθμός πιο κάτω και έτσι μπορώ να γράψω σε αυτό το χώρο της σελίδας. Στη συνέχεια, για να μπορέσουμε να γράψουμε στο φύλλο μας, βλέπετε ότι κάνω ένα κλικ και δεν μπορώ να γράψω μέσα στο κείμενο. Θα πρέπει να κάνω ή ένα διπλό κλικ με το ποντίκι ή να πατήσω το Escape. Και τώρα μπορώ να γράψω κανονικά. Εισαγωγή φωτογραφιών. Στην εργασία μας μπορούμε να εισάγουμε από το διαδίκτυο και σχετικές φωτογραφίες. Αυτό γίνεται επιλέγοντας στο Google το εικόνες. Αφού πληκτρολογήσουμε τη λέξη κλειδί, πατάμε Enter και αναζητούμε την φωτογραφία που μας ταιριάζει. Μόλις τη βρούμε, κάνουμε μέσα σε αυτή ένα αριστερό κλικ και παρατηρούμε ότι μεγεθύνεται. Μέσα στη μεγεθυμένη αυτή φωτογραφία, κάνουμε ένα δεξί κλικ και επιλέγουμε αντιγραφή εικόνας. Στη συνέχεια πάμε στο έγγραφό μας και κάνουμε ένα αριστερό κλικ στο σημείο που θέλουμε να τοποθετήσουμε τη φωτογραφία. Πατάμε Enter να δημιουργήσουμε χώρο και θέλω να επικολλήσω τη φωτογραφία μου εδώ. Κάνω δεξί κλικ και επιλέγω το εικονίδιο της επικόλλησης. Και έβαλα τη φωτογραφία μου. Το ίδιο μπορώ να κάνω αν επιλέξω Ctrl και V για την επικόλληση. Με τον παραπάνω τρόπο μπορούμε να εισάγουμε αρκετές φωτογραφίες. Καλό θα ήταν να τις διασπείρουμε μέσα στο έγγραφό μας σε διάφορα σημεία και όχι να τις συγκεντρώσουμε σε ένα μόνο σημείο της εργασίας. Ας δοκιμάσουμε να βάλουμε άλλη μία φωτογραφία. Πατάω Enter να πάει πιο κάτω και επιλέγω και αυτήν εδώ. Κάνω δεξί κλικ, αντιγραφή εικόνας και μέσα στο Word επικόλληση ή Ctrl και V και έβαλα και αυτή τη φωτογραφία. Αν θέλουμε, μπορούμε και να αποθηκεύσουμε μόνιμα στον υπολογιστή μας μια φωτογραφία. Αρκεί, αντί να επιλέξουμε αντιγραφή εικόνας, να επιλέξουμε αποθήκευση εικόνας ως. Στο παράθυρο που θα ανοίξει θα πρέπει να δείξουμε πού ακριβώς θέλουμε να αποθηκευτεί. Για παράδειγμα, η επιφάνεια εργασίας και αποθήκευση. Προτείνεται, χωρίς να είναι όμως δεσμευτικό, να στοιχίζουμε τις φωτογραφίες μας στο κέντρο της σελίδας. Αυτό γίνεται αν κάνουμε ένα κλικ μέσα στη φωτογραφία και επιλέξουμε την στοίχηση στο κέντρο. Το ίδιο και εδώ. Μπορούμε όμως, αν θέλουμε, να εφαρμόσουμε και άλλη στοίχηση, αριστερά ή δεξιά. Τέλος, μικραίνοντας τις φωτογραφίες, σύροντας το ποντίκι από τη μια τους γωνία, μπορούμε και να τις τοποθετήσουμε ανά δύο τη μία δίπλα στην άλλη. Κάνουμε ένα κλικ πριν τη φωτογραφία, πατάμε το backspace την μικραίνουμε λίγο ακόμα αυτή και τις βάλαμε τη μία δίπλα στην άλλη. Αν πατήσω το αριστερό βελάκι, έρχεται εκεί ο κέρσορας και πατώντας το spacebar τις χωρίζω. Μπορώ να τη μειώσω λίγο. Πολύ ωραία. Πηγές πληροφόρησης. Στο τέλος
της εργασίας οφείλουμε να αναγράφουμε όλες τις πηγές πληροφόρησης που τυχόν χρησιμοποιήσαμε, δηλαδή διαδίκτυο, βιβλία, περιοδικά κλπ. Δηλαδή γράφουμε πηγές πληροφόρησης. Όταν βρίσκουμε πληροφορίες από μια ιστοσελίδα, θα πρέπει να γράφουμε την πλήρη διεύθυνσή της στο τέλος της εργασίας. Αυτό γίνεται εύκολα αν κάνουμε ένα αριστερό κλικ στο πεδίο της ιστοσελίδας που αναγράφει τη διεύθυνση, οπότε αυτό γίνεται μπλε. Βλέπετε, έγινε μπλε. Στη συνέχεια, κάνουμε ένα δεξί κλικ μέσα στην μπλε περιοχή και επιλέγουμε αντιγραφή. Μεταβαίνουμε στο έγγραφό μας και κάνουμε δεξί κλικ στο σημείο που θέλουμε να επικολλήσουμε. Αν αμέσως μετά το link αφήσουμε ένα κενό διάστημα, πατώντας το spacebar, αυτό γίνεται μπλε. Και δεν είναι ανάγκη να το μετατρέψουμε σε μαύρου χρώματος. Μπορούμε να το αφήσουμε ως έχει. Ας βάλουμε κι άλλο ένα link. Κάνουμε ένα κλικ, έγινε μπλε, αντιγραφή και επικόλληση στο σημείο που θέλουμε. Αφήνουμε και ένα κενό και έγινε μπλε. Είναι πολύ σημαντικό να τονίσω ότι όταν αντλούμε πληροφορίες από οποιαδήποτε πηγή, όπως το διαδίκτυο, θα πρέπει να αναγράψουμε αυτή την πηγή, δηλαδή το link, ώστε να μην υπάρξει περίπτωση να κατηγορηθούμε για κλοπή πνευματικής ιδιοκτησίας. Εντοπισμός λαθών. Μόλις ολοκληρώσουμε μία εργασία, την ξαναδιαβάζουμε πολύ προσεκτικά για να εντοπίσουμε τυχόν λάθη ορθογραφικά, συντακτικά και λάθη που σχετίζονται με τη διάταξη της σελίδας. Για παράδειγμα, εδώ η λέξη ζωή δεν έχει τόνο. Εδώ υπάρχει ένα λάθος. Και δεν έχει τόνο επίσης. Μπορώ να κάνω και δεξί κλικ μέσα στη λέξη, την υπογραμμισμένη από το Word, και να μου βγάλει τη σωστή. Εδώ δεν υπάρχει ο τόνος. Ασθένειες. Για να πατήσω τον τόνο, πατάω το πλήκτρο που είναι ακριβώς δεξιότερα του γράμματος λάμδα, μία φορά, και στη συνέχεια το φωνήεν μου. Εδώ υπάρχει ένα λάθος επίσης. Έτσι, ελέγχω σιγά σιγά όλη την εργασία μου για να βρω τυχόν λάθη. Εδώ βλέπω ότι υπάρχει ένα μεγάλο κενό. Όπως είχαμε πει, μετά τα σημεία στίξης θα πρέπει να αφήσουμε μόνο ένα κενό διάστημα. Ωραία. Σε κάποιες περιπτώσεις παρατηρώ ότι υπάρχουν μεγάλα διαστήματα σε ορισμένες σειρές. Αυτό διορθώνεται ως εξής. Πηγαίνω στην αμέσως επόμενη σειρά, πατάω το backspace μια φορά ώστε να κολλήσει αυτή η σειρά με την προηγούμενη και στη συνέχεια Enter. Και διορθώθηκε το πρόβλημά μου. Και εδώ το ίδιο. Πηγαίνω στην επόμενη σειρά, πατάω το backspace, το πίσω, κολλάει με την προηγούμενη σειρά, πατάω Enter και διορθώνεται το πρόβλημα. Μπορείτε να μου αποστέλετε τις εργασίες σας, αλλά και τα ερωτήματά σας στο παρακάτω mail. lapastechnologia@gmail.com. Η παρουσίαση ολοκληρώθηκε. Πώς σας φαίνεται η εργασία μας? Δεν δείχνει πολύ καλύτερη από πριν? Ελπίζω να μην σας κούρασα ιδιαίτερα και να κατανοήσατε τον τρόπο με τον οποίο διαμορφώνουμε εύκολα τις εργασίες μας. Σας ευχαριστώ.